Καλησπέρα φάμ, καλώς ήρθατε για ακόμα μια φορά στο κανάλι. Σήμερα έχουμε κάτι λίγο διαφορετικό από τις προηγούμενες φορές. Ελπίζω να σας αρέσει. Είναι κάποια calisthenics challenge τα οποία έχουν να κάνουν με το plunge. 5 διαφορετικά variations ή combinations πάνω στη συγκεκριμένη άσκηση. Οπότε πάμε μέσα στο βίντεο να δούμε αν θα τα καταφέρω. Let's go! Πρώτο, όπως το λένε, plunge challenge, είναι plunge combination από τον Elise. Εδώ, ωραία, ok. Ωραία, πάμε να δούμε αν το έχω. Το δεύτερο plunge combo είναι από τον Kalis Rama, ένας από τους καλύτερους πλάνσερ του κόσμου. Πάμε να δούμε εδώ. Ωραία. Ωραίο combination στο πάτωμα με δάχτυλα, εναλλαγή σε archer και πάλι σε δάχτυλα μετά. Ωραία εναλλαγή. Πάμε να δούμε την προσπάθειά μου. Το επόμενο plunge challenge έχουμε ένα ωραίο combination πάλι από τον Kalis Rama. Full Maltese στο πάτωμα, εναλλαγή και πάλι σε full Maltese. Πάμε να το δούμε. Let's go. Και το τελευταίο plunge challenge είναι από το Shane Workout. Να δούμε εδώ, είναι one plunge στο πάτωμα στην ουσία. Ωραία. Πάμε να το δούμε. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Οπότε μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι για ακόμα περισσότερα βίντεο.